Όραμα είναι να σου βγάλω μια πιο καλή. Ναι, αλλά περίμενε να ρούφα την κοιλιά σου που λες κι εσύ. Φαίνεται τι έφαγες εχθές εδώ μεταξύ. Λοιπόν, περίμενε. Τι έχει πάθει. Λοιπόν, ρούφα τα επόμενα 3 δευτερόλεπτα. Μαλάκα πως θα δυνάτησε. Άντε βρω μαλάκα μια ώρα. Τρομερό βίντεο! Θα είναι σαν το τσιπάκι που ρουφάει την κοιλιά του, περνάει εγκόμενα τρέχοντας και μετά σαν πολύ και φεύγει το τραπεζάκι με τα πράγματα. Ναι. Κουτί υπάρχει τέτοιο τσιφάκι. Εννοείται. Βάστε τώρα μαλάκι. Πάτσα τσιφάκια κάτι μπουρδες να πούμε όλη την ώρα. Λοιπόν, πάω να καθορίσω γιατί θα ροφάω πιο πολύ μετά. Πώς θα το κάνω. Με το που μπεις μέσα, με το που μπεις μέσα δεξιά στο βάθος. Δεξιά και δεν σου λένε τίποτα. Πρέπει να τους πεις το παρασύνθημα.